Είμαστε μαζί με τον φίλο μας τον Παύλο το Κοχλιαρίδη της εταιρείας Alphacom, κάνει διαχείριση τόλου, έχει εφαρμογές GPS. Παύλο, δύο λόγια για την εταιρεία σας και για τη συνεργασία μας. Η συνεργασία μας εξ αρχής θα ήταν να τονίσω την άψογη. Πάρα πολύ καλός επαγγελματίας, φίλος. Μας έχει βοηθήσει κατά καιρούς σε πάρα πολλούς τομείς. Οπότε συνεχίζουμε δυναμικά. Η εταιρεία μας ασχολείται με τη διαχείριση στόλου των οχημάτων. Καλύπτουμε στόλους οχημάτων, μεγάλους στόλους, είτε για τα καύσιμα, για τις θερμοκρασίες, δρομολογήσεις, διασυνδέσεις με ταχογράφου και την πλήρη εποπτεία και διαχείριση μέσω GPS tracker. Πολύ σημαντικό, δίνετε λύση κι εσείς στον Έλληνα αυτοκινητιστή και κυρίως στις μεγάλες εταιρείες όπου μπορούν και διαχειρίζονται πλέον πολύ καλά τους στόλους. Ευχαριστούμε πολύ, Παύλο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά.